Γεια σας παιδιά, Red Gamer εδώ πέρα και σήμερα θέλω να σας δείξω το IP του server, το Build Battle, γιατί με ρωτήσατε στα σχόλια, συγκεκριμένα ο Nasal Monster 960 με ρώτησε ποιο είναι το IP του server. Λοιπόν, το IP του server είναι, για να το δουν και όλοι, το κάνω βίντεο τώρα, είναι, λοιπόν μισό λεπτό να το βρω, Pirate, Skywars, Bedwars, Minepixel, Build Battle. Αυτό εδώ πέρα είναι το IP του server. Αντιγράφτε το και μισό να μπω στον κόσμο λίγο να σας τον δείξω. Ωραία, μπαίνουμε. Μισό λεπτό να μπει. Μπορεί άμα έχετε κάνει κάποιο λάθος δεν σας βάλει λογικά. Δεν σας βάλει. Γι' αυτό κοιτάξτε να το γράψετε καλά το IP και να μπείτε. Οκ. Περιμένετε, το κάνει 2 φορές. Λοιπόν, δημιουργεί ο λάθος. Ολοκληρώθηκε, ωραία. Λοιπόν, παιδιά, μπαίνετε εδώ πέρα. Σας βάζει εδώ το skin σας. Εδώ πέρα είναι να παίξετε Skywars και τέτοια. Και βάζετε tap to play εδώ πέρα. Και μετά, γιατί... Λοιπόν, τώρα γιατί πέφτω. Γιατί πέφτω ρε φίλε. Τέλος πάντων, θα σας βάλει σε ένα δωματιάκι. Τώρα εγώ πέφτω για κάποιο λόγο. Το δωματιάκι. Και θα λέει start, όπως βλέπετε λέει starting soon. Και δείχνει πρέπει να μπουν 8 players για να παίξετε. Και αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω... Γιατί με πέταξε. Δεν πειράζει, με πέταξε τώρα. Εσάς δεν σας πετάει. Λοιπόν, τέλος πάντων, άμα σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like, ένα subscribe και ναι. Και γεια σας. Αλλά πρωτού να πω το bye, πρέπει να πω ότι για όσους θέλουν να δείξω και τα άλλα IP του, για τα server, όλα τα IP μου, να μου το πούνε στα σχόλια και εγώ θα το δείξω. Και γεια σας.